Ο Μάγια, ο Ασούρα, παρακάλεσε τον Κρίσνα. Θα σου χτίσω ένα θαυμάσιο παλάτι. Σε παρακαλώ, δώσε μου αυτή τη μοναδική ευκαιρία και άσε με να ζήσω. Ακούγοντας το αυτό, ο Κρίσνα είπε στον Αρτζούνα: Άφησε τον ήσυχο, Αρτζούνα. Έχουμε πολλή δουλειά για αυτόν. Και στη συνέχεια διέταξε τον Μάγια: Από σήμερα και στο εξής, πρέπει να ολοκληρώσεις αυτό το παλάτι μέσα σε 3 ακριβώς ημέρες. Και αναχώρησε. Αλλά γιατί ο Κρίσνα έβαλε να πυρπολίσουν το δάσος Καντάβα εξ αρχής, είναι ο ίδιος λόγος πίσω από τον κύριο στόχο του πολέμου του Κουρουξχέτρα. Δηλαδή, μετά τον πόλεμο του Κουρουξχέτρα, μόνο οι άνθρωποι προορίζονταν να παραμείνουν στη γη. Οι θεότητες, οι οποίες διαθέτουν τεράστιες δυνάμεις, δεν θα έπρεπε να συνεχίσουν να κατοικούν στη γη. Και επιπλέον, όσοι πέθαναν στον πόλεμο του Κουρουξχέτρα, θα μπορούσαν να είχαν αναζωογονηθεί από τις φαρμακευτικές ιδιότητες που βρέθηκαν στα δέντρα του δάσους Καντάβα. Ο Κρίσνα το απέτρεψε αυτό, καίγοντάς το. Έπρεπε ακόμη να εκτελέσουν το τελικό τμήμα της Ρατζασούγια Γιάτζνα. Οι προετοιμασίες ήταν σε εξέλιξη και οι προσκλήσεις επρόκειτο να σταλούν σε όλους τους βασιλιάδες της χώρας. Η πρώτη πρόσκληση στάλθηκε στον Ντουριοντάνα. Έλαβε την επιστολή, η οποία έφερε τις λέξεις: Πρόσκληση για το Ρατζασούγια Γιάγκα που εκτελείται από τον αυτοκράτορα Νταρμαράγια. Μόνο αυτή η λέξη, αυτοκράτορας, έκοψε την υπερηφάνεια του Ντουριοντάνα στη μέση. Χωρίς καν να διαβάσει τα υπόλοιπα, συνέτριψε το γράμμα στη γροθιά του. Μέχρι τότε, ακόμη και ο Σακούνι δεν είχε δει ποτέ τον Ντουριοντάνα τόσο εξοργισμένο. «Θείε, ετοιμάσου για το ταξίδι μας στην Ιντραπράστα αμέσως», διέταξε. Νωρίς το επόμενο πρωί, μια βάρκα διέσχισε τον ποταμό Γιαμούνα και έφτασε κοντά στην Ιντραπράστα. Από τη βάρκα, ο Ντουριοντάνα κοίταξε την Ιντραπράστα και έμεινε έκπληκτος. Εκείνη την πρωινή ώρα, η χρυσή λάμψη των τυχών της πόλης αντανακλούσε τις ακτίνες του ανατέλλοντος ήλιου 1000 φορές πιο λαμπρά. Η λάμψη ήταν τόσο συγκλονιστική που ο Ντουριοντάνα δεν μπορούσε να κοιτάξει απευθείας το φρούριο. Μια αμφιβολία αναδύθηκε μέσα του. Είναι αυτή πραγματικά η γη ή το βασίλειο των θεών? Θείε, φτάσαμε στον ουράνιο κόσμο. Ή μήπως ο ουράνιος κόσμος κατέβηκε στη γη? Ακόμη και το ουράνιο βασίλειο μπορεί να μην είναι τόσο όμορφο. Ο πατέρας μου κάποτε τους έδωσε αυτό το Χανταβαπράστα, το οποίο ήταν πρακτικά ένας τόπος καύσης. Ωστόσο, οι Παντάβα το έχουν μετατρέψει σε μια θεϊκή πόλη. Όπου πάνε οι Παντάβα γίνονται βασιλιάδες, θείε. Όσο μεγαλειώδες είναι αυτό το φρούριο, άλλο τόσο τους ζηλεύω. Πότε επιτέλους θα δούμε την πτώση τους, θείε, μουρμούρισε ο Ντουριοντάνα στον Σακούνι. Ο Ντουριοντάνα μπήκε τότε στην κολοσιαία αίθουσα συνελεύσεων της Ιντραπράστα, όπου λάμβανε χώρα η Ρατζασούγια Γιάτζνα. Αυτή η αίθουσα ήταν τεράστια, αρκετά μεγάλη για να καθίσουν ταυτόχρονα 25.000 άνθρωποι. Καθώς παρατηρούσε τους πίνακες στους τοίχους και τα φώτα που έλαμπαν από πάνω, έγειρε το κεφάλι του προς τα πίσω για να κοιτάξει γύρω του. Ακριβώς τότε παρατήρησε τον Κρίσνα να στέκεται πολύ κοντά του. Ξαφνιασμένος, ο Ντουριοντάνα τινάχτηκε από έκπληξη. «Ντουριοντάνα, σε περίμενα», είπε ο Κρίσνα. «Με περίμενες, γιατί?» ρώτησε ο Ντουριοντάνα. Ο Κρίσνα απάντησε: «Πώς μπορεί να ξεκινήσει η Ρατζασούγια Γιάτζνα χωρίς εσένα? Όλα όσα κάνω είναι, στην πραγματικότητα, για χάρη σου. Χωρίς εσένα, πώς μπορεί να προχωρήσει η ιστορία? Στο μέλλον, αν πρόκειται να συμβεί κάτι πραγματικά τεράστιο, εσύ είσαι αυτός που μπορεί να το θέσεις σε κίνηση. Γνωρίζω πολύ καλά τη δύναμη και την πονηριά σου». Λέγοντας αυτά, με ένα ελαφρύ χαμόγελο, ο Κρίσνα έφυγε. Ο Ντουριοντάνα δεν κατάλαβε λέξη από όλα αυτά. Ο Κρίσνα αναφερόταν στον επικείμενο πόλεμο του Κουρουξέτρα. Ο Ντουριοντάνα πήγε τότε και πήρε τη θέση του. Ο Νταρμαράτζα καθόταν στη μέση, επιβλέποντας το Γιάτζνα. Ο Αρτζούνα καλωσόρισε κάθε καλεσμένο με το όνομά του καθώς έφτανε. Ο Μπίμα φρόντισε να εξασφαλιστούν φαγητό και φιλοξενία για όλους. Ο Νάκουλα και ο Σαχαντέβα φρόντισαν για κάθε εργασία, ώστε τίποτα να μην διαταράξει τη Ρατζασούγια Γιάτζνα. Ο Κρίσνα εντωμεταξύ έπλαινε τα πόδια όλων των γερόντων που έρχονταν, χρησιμοποιώντας νερό εμποτισμένο με αρωματικά βότανα και στη συνέχεια ραντίζοντας με αυτό το νερό το δικό του κεφάλι. Παρατηρείτε κάτι εδώ. Ο Κρίσνα είναι το σπουδαιότερο πρόσωπο σε εκείνη τη συνέλευση. Όμως όταν πρόκειται να δείξει σεβασμό στους καλεσμένους του, τους υπηρετεί χωρίς ίχνος εγωισμού ή υπερηφάνειας, σαν ένας ταπεινός συνοδός. Αυτή είναι μια θαυμάσια αξία που πρέπει να μάθουμε. Όλοι συγκεντρώθηκαν για τη Ρατζασούγια Γιάτζνα, η οποία εξελίχθηκε με θεαματικόν τρόπο. Βλέποντας το Γιάτζνα που εκτέλεσε ο αυτοκράτορας Νταρμαράγια, οι καρδιές όλων γέμισαν θαυμασμό. Τέλος, μόλις ολοκληρώθηκε το Γιάτζνα, ένα τελετουργικό φύλλο Μπέτελ, το λεγόμενο Άγρα Νταμπούλαμ, έπρεπε να δοθεί στον πιο διακεκριμένο καλεσμένο. Σε ποιον θα παρουσιάσουμε αυτό το Άγρα Τάμπουλαμ? Ο Νταρμαράτζα ρώτησε τον Μπίσμα. Ο Μπίσμα απάντησε: «Παρόλο που μπορεί να είμαι ο μεγαλύτερος εδώ, ο σπουδαιότερος όλων σε αυτήν τη συνέλευση
είναι ο κανάλια μας. Μόνο αυτός είναι άξιος να παραλάβει το Άγραταμπουλάμ. Προσφέρετε το σε αυτόν. Ο Νταρμαράγια πλησίασε τον Κρίσνα, τον οδήγησε στον πιο ψηλό θρόνο της συνέλευσης και είπε: «Σε παρακαλώ, δέξου αυτό το Άγραταμπουλάμ, Κρίσνα». Ακριβώς τότε, μια δυνατή φωνή βροντοφώναξε: «Σταμάτα, Νταρμαράγια!» Όλοι γύρισαν να δουν ποιος ήταν. Καθισμένος στη σειρά απέναντι από τον Κρίσνα, ο Σισουπάλα σηκώθηκε, έχοντας πει αυτά τα λόγια. Όλη η συνέλευση σιώπησε. «Φίλοι, μπορείτε να πιστέψετε ότι η ανάγνωση μιας μόνο πολύ ενδιαφέρουσας ιστορίας μπορεί να αλλάξει εντελώς τη ζωή κάποιου. Αν απλά διαβάσετε αυτή την ιστορία στα παιδιά σας, θα μάθουν όλες τις αξίες που χρειάζονται για τη ζωή τους. Μπορείτε να το πιστέψετε. Για οποιοδήποτε πρόβλημα που μπορεί να αντιμετωπίζετε τώρα ή στο μέλλον, μπορείτε να πιστέψετε ότι μπορεί να προκύψει μια λύση απλά και μόνο διαβάζοντας αυτή την ιστορία. Νάι, είναι δυνατόν. Μόνο με το μεγαλύτερο έπος που υπόθηκε ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας, τη Μαχαβιαράτα. Αυτή η ιστορία ξεπερνάει 100 φορές ακόμα και μια σούπερ επιτυχημένη ταινία. Είναι μια πρόκληση. Η πλήρης ιστορία της Μαχαμπαράτα, γραμμένη με τα δικά μου λόγια, διατίθεται σε 2 τόμους, τόσο σε χαρτόδετο βιβλίο όσο και σε ηλεκτρονικό, στο Amazon και σε 43 άλλα ηλεκτρονικά καταστήματα. Είναι διαθέσιμο παγκοσμίως σε 54 γλώσσες. Έχω συμπεριλάβει τους συνδέσμους στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο. Παραγγείλτε το αμέσως. Γιατί αυτό δεν είναι απλώς ένα βιβλίο, είναι μια ολόκληρη βιβλιοθήκη σοφίας για τη ζωή σας. Νταρμαράγια, έχεις έστω και λίγη λογική. Γυρνάς και ψέλνεις Ντάρμα. Πού έχει πάει τον Ντάρμα σου τώρα? Μήπως προσκάλεσες εκατοντάδες βασιλιάδες σε αυτό το γιάτζνα μόνο και μόνο για να τους προσβάλλεις? Ο Σισουπάλα μίλησε απερίσκεπτα, χωρίς κανένα φίλτρο. Ο Κρίσνα, ωστόσο, δεν έδειξε καμία αντίδραση. Απλώς κάθισε στο θρόνο του, χαμογελώντας αχνά και μετρώντας σιωπηλά στα δάχτυλά του. «Γιατί χαμογελάει ο Κρίσνα?» αναρωτήθηκε ο Ναράντα, που καθόταν κοντά. Από περιέργεια, χρησιμοποίησε τη θεϊκή του όραση για να κοιτάξει στο παρελθόν. Λίγα χρόνια πριν, στο βασίλειο του Τσέντι, γεννήθηκε ο πρίγκιπας Σισουπάλα, φέροντας 3 μάτια και 4 χέρια. Όλοι όσοι τον είδαν έμειναν έκπληκτοι. Οι αστρολόγοι είπαν στη μητέρα του, Σούπχα, κάποιος από τους συγγενείς σας θα τον αγγίξει, με αποτέλεσμα το επιπλέον μάτι και τα 2 επιπλέον χέρια να εξαφανιστούν, κάνοντάς τον να φαίνεται φυσιολογικός. Αλλά το ίδιο πρόσωπο θα σκοτώσει μια μέρα τον γιο σας. Ακούγοντας αυτό, η Σούπχα θέλησε να αναγνωρίσει αυτό το άτομο. Διοργάνωσε μια γιορτή, προσκαλώντας όλους τους συγγενείς της για να γιορτάσουν τη γέννηση και ζήτησε από τον καθένα να κρατήσει το μωρό. Τίποτα δεν άλλαξε, μέχρι που έφτασε ο Σρι Κρίσνα. Τη στιγμή που ο Κρίσνα κράτησε τον Σισουπάλα, το επιπλέον μάτι και τα χέρια του εξαφανίστηκαν. Αμέσως, η Σούμπα πλησίασε τον Κρίσνα και παρακάλεσε: «Κρίσνα, υποσχέσου μου ότι δεν θα σκοτώσεις τον γιο μου, ό,τι και αν συμβεί». Ο Κρίσνα απάντησε: «Αν κάποιος πάει ενάντια στον Ντάρμα, ακόμα κι αν είναι συγγενής μου, θα τον σκοτώσω. Ωστόσο, επειδή μου το ζητάς, θα παραχωρήσω μια μικρή τροποποίηση. Μέχρι ο γιος σου να διαπράξει 100 παραβάσεις, θα τον συγχωρήσω. Αλλά δεν θα τον συγχωρήσω για το 100% αδίκημα». Επιπλέον, ο Σισουπάλα κρατούσε κακία στον Κρίσνα, επειδή ο Κρίσνα είχε απαγάγει και παντρευτεί τη Ρουκμίνη, την ίδια νύφη που ο ξάδελφος του Σισουπάλα, ο Ρούκμι, προοριζόταν για αυτόν. Αυτός ο θυμός είναι ο λόγος για τον οποίο ο Σισουπάλα οργίζεται τώρα με τον Κρίσνα που λαμβάνει το ταμπούλαμ της Άγκρα. Και λόγω της ευλογίας που έδωσε ο Κρίσνα, όταν ο Σισουπάλα εκτοξεύει προσβολές, ο Κρίσνα τις μετράει μόνο με ένα χαμόγελο. Μέχρι τη στιγμή που ο Ναράντα κατάλαβε την κατάσταση, ο Σισουπάλα είχε ήδη ξεστομίσει 90 προσβολές. Η προσβολή των γερόντων είναι επίσης αντάρμα, οπότε κάθε προσβολή μετράται ως ένα αδίκημα. Ο Σισουπάλα είχε φτάσει τώρα τις 90 προσβολές. Ο Κρίσνα περίμενε να συμπληρώσει άλλες 10. Τότε ο Σισουπάλα ηρωνεύτηκε. Αυτός ο Κρίσνα δεν προέρχεται καθόλου από αληθινή καταγωγή ξατρία, οπότε γιατί τον αποκαλείς βασιλιά? Έχει ακούσει ποτέ κανείς για βασιλιά Γιαντάβα στην ιστορία? Είχε ο Κρίσνα έστω και μια αξιοπρεπή παιδική ηλικία. Έκλεβε βούτυρο, έκλεβε σαρίκια και έμπλεξε με γυναίκες μόλις ενηλικιώθηκε. Και, σαν να μην έφταναν 1 ή 2 γυναίκες, έχει 16.000. Δεν βλέπω ούτε μια αρετή σε αυτόν. Νταρμαράγια, πώς τον θεωρείς σπουδαίο? Είναι μόνο επειδή το είπε ο Μπίσμα. Και ο Μπίσμα είναι απλά ένας γεροανόητος. Τίποτα άλλο παρά ένα βάρος για αυτή τη γη. Αν είχε καθόλου λογική, θα είχε ορκιστεί η σόβια αγαμία. Αυτός ο όρκος και μόνο οδήγησε σε αυτά τα ατελείωτα προβλήματα. Αυτός ο γέρος στερείται σοφίας. Ωραία. Αλλά τι γίνεται με τη σοφία σου, Νταρμαράγια? Νομίζεις ότι όλοι εδώ είναι ηλίθιοι? Επιπλέον, εσείς οι ίδιοι δεν ξέρετε καν ποιανού ακριβώς παιδιά είστε.
Ο παντού μπορεί να σας θεωρεί γιους του, αλλά στην πραγματικότητα θα μπορούσατε να είστε απόγονοι οποιουδήποτε. Πώς μπορώ να περιμένω από εσάς να έχετε καθόλου λογική? Και με αυτό ολοκλήρωσε την 100η του προσβολή. Το Σουνταρσάνα Τσάκρα στο δεξί δείκτη του Κρίσνα άρχισε να περιστρέφεται. Φίλοι, το περιεχόμενο στο επόμενο επεισόδιο πηγαίνει σε ένα εντελώς διαφορετικό επίπεδο. Μην το χάσετε. Θα ξανασυναντηθούμε το επόμενο Σάββατο την ίδια ώρα. Παραγγείλετε αμέσως το βιβλίο μου Μαχαμπαράτα. Έχω δώσει τους συνδέσμους στην περιγραφή παρακάτω. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα στο κανάλι μου, παρακαλώ κάντε το αμέσως. Μέχρι τότε, να προσέχετε. Αντίο.